Δεν ξέρω αν το βλέπετε αυτό, το λαμπουμπού. Αυτό το λαμπουμπού το λένε Σίσι, το λένε το λαμπουμπού. Υπάρχουν διάφορα λαμπουμπού που λέτε. Υπάρχουν διάφορα λαμπουμπού. Τα καθιστά, τα όρθια. Υπάρχουν διάφορα λαμπουμπού. Πρέπει να, άμα τύχεις το 6, 1,72, που είναι το secret λαμπουμπού, και το λαμπουμπού αυτό υπάρχουν κάποια σπάνια είδη λαμπουμπού. Και εγώ θέλω να τύχω ένα σπάνιο λαμπουμπού. Όπως σας είπα, θα κάνω αργότερα ένα άλλο βίντεο με τα κουδάκια, αν πάρω κουδάκια λαμπουμπού. Θα σας κάνω το βίντεο που έχει κάνει κι άλλος ένας με λαμπουμπού. Και περιμένω να πάρω λαμπουμπού. Θα σας κάνω ένα βίντεο με λαμπουμπού. Και κάτσε το πάρω πρώτα, να έχω ένα λαμπουμπού και να σας κάνω βίντεο και να σας το δείξω. Θα σας υποδείξω ότι δεν είναι τίποτα αυτό. Απλά ένα ακουδάκι είναι. Όπως θα λέτε. Αυτό δεν είναι τίποτα τα λαμπουμπού. Απλά είναι ένα ακουδάκι λαμπουμπού. Δεν είναι κάτι σπουδαίο. Ότι είναι τρομακτικό. Είναι τα μάτια και τα δόντια. Λιγάκι. Το κάνει. Αλλά δεν έχει τίποτα μέσα. Είναι άδειο. Αυτό έχω να σας πω. Είναι όλα αυτά ψέματα. Δεν είναι αλήθεια. Τίποτα δεν είναι αλήθεια. Αυτό έχω να σας πω. Δεν είναι κάτι τρομακτικό. Μόλις το πάρω, θα σας κάνω να το δείξω στο YouTube. Αυτό. Μόλις πάρω ένα λαμπούμπου, θα σας κάνω αυτό το λαμπούμπου που σας λέω. Θα σας κάνω ένα YouTube με τα λαμπούμπου. Κάτσε να πάρω και θα σας κάνω πολύ υπέροχο ήταν το λαμπούμπου. Αυτό έχω να σας πω. Εντάξει, τώρα θα σας μιλήσω για άλλο θέμα που δεν είναι για τα λαμπούμπου.